Το Eurogroup. Βέβαια, Νίκο, Άρη, αυτό που περιμένει η ελληνική κυβέρνηση, λέει, από το Eurogroup είναι απλά να καταγραφεί για ακόμα μία φορά η καλή μας πρόοδος. Νίκος ή Άρης? Όποιος θέλει. Εγώ. Λοιπόν, εγώ θέλω να το πιάσω από το τελευταίο που είπε ο Κωνσταντίνος, από το πρώτο τελευταίο μάλλον, και το τελευταίο είναι το επικοινωνιακό με το οποίο σήμερα στολίζει την έναρξη της εβδομάδος η κυβέρνηση με τις κυρίες καθαρίστριες, είτε μόνιμες είτε επισυμβάσεις των δημοσίων υπαλλήλων. Σωστά, από τις οποίες μάθαμε ότι η κυρία Μέρκελ έχει πολλά αγαθά συναισθήματα για τις Ελληνίδες εργαζόμενες και ειδικότερα για τις κυρίες που εργάζονται στο δημόσιο, και έτσι νομίζω ότι στην κατηγορία αυτό που λέμε μερκελιστές έχουν προσχωρήσει και άλλοι άνθρωποι σε σχέση με τους υπόδουλους του προγενέστερου χρονικού διαστήματος. Λοιπόν, είπε ο Κωνσταντίνος ότι υπολογίζεται ένα δημοσιονομικό κενό της τάξης των 7-8 δις. Ας μην πάμε στο 7-8 δις, ας μείνουμε στα 5 δις. Υπενθυμίζω ότι με πρωτογενές πλεόνασμα 3% συμφωνηθέν, για το οποίο η κυβέρνηση μας πήγε σε εκλογές για να μην εφαρμοστεί και να το φέρει στο 1,5, οι τροικανοί μας πίεζαν, μας έλεγαν ότι το έλλειμμά μας θα είναι της τάξης των 2 δις, εμείς λέγαμε κάπου 1,5. Αυτό το τρίμηνο της διαπραγμάτευσης, της σκληρής, της πολύ επιθετικής την οποία κάνουμε, έχουμε καταφέρει και έχουμε ανεβάσει το gap το δημοσιονομικό στα 7-8, λέει ο Κωνσταντίνος, να μείνουμε εμείς στα 5. Άρα έχουν δίκιο οι δανειστές. Ορίστε. Έχουν δίκιο οι δανειστές. Όχι, άρα αυτή η πολιτική διαπραγμάτευση που ακολουθήσαμε, γιατί άκουσα και ένα ερώτημα που έθεσε ο κ. Σαρβανίτης στον κ. Βαρουφάκη, τι μας δίνουν οι δανειστές. Εάν περιμένουμε οι δανειστές να μας δίνουν να ζήσουμε, είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα. Αν όμως αυτό που έχουμε καταφέρει ως τώρα από τους δανειστές είναι κάθε 15ωρο που περνάει, κάθε εβδομάδα που περνάει, να αυξάνουμε το ποσό του δημοσιονομικού κενού. Το ίδιο πάντως έκαναν, Άρη μου, και στην προηγούμενη κυβέρνηση. Ανέβαζαν τον πύχη του δημοσιονομικού κενού και, αν θυμάσαι καλά, δεν έκλεισε συμφωνία την προηγούμενη φορά. Και ετοιμάζουν το επόμενο πακέτο του μνημονίου στα πόσα δις θέλετε. Διότι εμείς αυτό το διάστημα ετοιμάζουμε το τρίτο μνημόνιο. Έχει ανέβει μέχρι τα 30-40 δις. Ίσως να το ξεπεράσει. Και πρόσεξε, και πάμε με ένα με ένα πρωτογενές πλεόνασμα της τάξης του 1,5 που ζητούμε εμείς, που εκείνοι το θέλουν στο 2% του ΑΕΠ. Την ίδια ώρα θέλω να πω ότι σε αυτό το τρίμηνο πήγαμε να κάνουμε το δυνατότερο καλό, αλλά φοβάμαι ότι το αποτέλεσμα είναι το ό,τι χειρότερο θα μπορούσε να συμβεί. Εγώ θα περιμένω την συμφωνία, όπως πολλές φορές σας έχω πει από αυτήν την εκπομπή που με έχετε φιλοξενήσει, σε σχέση με όλα τα σενάρια. Γιατί κάθε φορά υπάρχει ένα σενάριο το οποίο στο τέλος της εβδομάδας δεν είναι αυτό το σενάριο, αλλά είναι κάποιο άλλο. Να θυμίσω απλώς ότι κάποιοι λέγανε πριν από 3-4 μέρες ότι είχε κλειδώσει ο φόρος προστιθέμενης αξίας σε ένα ποσοστό και θα υπήρχαν κάποιες εξαιρέσεις. Δεν υπάρχει τίποτα το οποίο είναι κλειδωμένο, είναι όλα πάνω στο τραπέζι της διαπραγμάτευσης. Ναι, όμως αυτό που λες, Νίκο μου, υπάρχουν στα σενάρια αυτά. Όχι. Να σας πω, πρέπει να το ολοκληρώσω εγώ και να θυμηθούμε ότι στα σενάρια συμμετείχαν ακόμη και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, ο κ. Φλαμπουράρης. Στα σενάρια, ποια σενάρια? Εγώ θυμάμαι τον Πρωθυπουργό να λέει θα κλείσει συμφωνία στο τέλος του μήνα. Τον κύριο Μάρδα να την κλείνει σε 2-3 μέρες. Αυτό έχει να κάνει με την πολιτική διαπραγμάτευση την οποία ζητάει η κυβέρνηση. Συμφωνία θα κλείνει τη μεγάλη εβδομάδα καταρχάς. Το θέμα είναι γιατί δεν έχει κλείσει συμφωνία μέχρι τώρα και ποιος έχει την ευθύνη. Και θα πρέπει όλοι να τοποθετηθούμε αν η ευθύνη είναι της ελληνικής κυβέρνησης ή των δανειστών. Να πάρουμε δηλαδή το μέρος των δανειστών της κυβέρνησης. Και τι πιστεύουμε πάνω σε αυτό, γιατί όλα αυτά είναι σε διαρροές. Και ποιος τελικά βάζει κάθε φορά. Νίκο μου, αυτό το πράγμα, μισό λεπτό. Εγώ είμαι απολύτως αντιδραστικός και με τους προηγούμενους, δηλαδή εννοώ με Σαμαρά, Βενιζέλο, και με την τωρινή κυβέρνηση Τσίπρα, να δούμε με ποιον είμαστε. Όχι, δεν είναι, ούτε είμαστε με εμάς, με τη χώρα. Εγώ το τοποθετώ διαφορετικά. Εγώ το τοποθετώ διαφορετικά με την έννοια. Ο κόσμος είναι με την τσέπη του και την καθημερινότητα. Ο κύριος Σόιμπλε βγήκε και είπε. Ο κύριος Σόιμπλε κάνει τη δουλειά του. Όχι, να σου πω κάτι άλλο. Πολιτικό. Είπε ότι εγώ είχα προτείνει στον Παπανδρέο για το δημοψήφισμα. Γιατί ο Σόιμπλε ήθελε την Ελλάδα εκτός Ευρωζώνης. Το θέμα είναι ότι τόσο καιρό. Συγγνώμη, ο Γιώργος Παπανδρέου έτρωγε ένα απίστευτο ξύλο για αυτή την πρόταση που είχε κάνει, που δεν είχε ενημερώσει τους εταίρους. Μα δεν σημαίνει ότι ο Σόιμπλε συμφωνεί με τους άλλους. Εγώ δεν είπα αν συμφωνεί. Α, μπράβο, εκεί θέλω να καταλήξω. Ωραία, ο Σόιμπλε σου είπα ήθελε. Ο Σόιμπλε ήθελε την Ελλάδα εκτός Ευρωζώνης.
Ο Σόιμπλε ήθελε την Ελλάδα εκτός Ευρωζώνης. Ο κύριος Σόιμπλε συμμετέχει και αυτός είναι στους 19 που συμμετέχει. Συζήτηση για Σόιμπλε, άρα πάμε στην... Μισό λεπτό. Να δούμε κάτι, ότι ο Σόιμπλε εξυπηρετεί τη Γερμανία, τα συμφέροντά του και μόνο. Και η πραγματικότητα είναι ότι σε οποιαδήποτε στιγμή είχαμε μια καλή συμφωνία, την επόμενη μέρα οποιαδήποτε που έδινε ανάσα. Εγώ δεν ξέρω τη συμφωνία. Όχι τώρα, γιατί μιλάω για τώρα. Εγώ θα συμφωνήσω με τον Άρη. Δεν μιλάω για τώρα. Μιλάω για τα τελευταία 5 χρόνια. Ναι, θα συμφωνήσω με τον Άρη με αυτό που είπε. Ότι ο κ. Σόιμπλε ήθελε την Ελλάδα εκτός ευρώ. Κάποιοι άλλοι με ποιον διαπραγματευόμαστε τελικά? Αφού δεν συμφωνούν ήδη. Ο κ. Σόιμπλε θέλει την Ελλάδα εκτός ευρώ. Βγαίνει ο κ. Ολάντ και λέει: όχι, εμείς τη θέλουμε την Ελλάδα μέσα στο ευρώ. Η κυρία Μέρκελ μπροστά στον κύριο Παπανδρέου στις Κάνες. Ο κ. Παπανδρέου βρέθηκε, μην επαναλαμβάνουμε τα ίδια τα δεδομένα. Βρέθηκε με Σαρκοζή, Μέρκελ και την λοιπή παρέα. Ήταν αυτοί οι ηγέτες της Σύνοδο Κορυφής. Αφού τους είπε τον κοινό, αφού ο Σόιμπλε το είχε προτείνει να γίνει. Μια και η συζήτηση είναι για τον Βόλφαν Σόιμπλε. Πάμε στην Γερμανία. Να πω για τη συμφωνία ότι αυτή τη στιγμή έχουν βάλει οι δανειστές στο τραπέζι την αύξηση του φόρου προσθέμενης αξίας και στα φάρμακα και στα τρόφιμα. Αυτό δεν εξαιρείται και έχει μπει. Οπότε δεν μπορεί να υπογράψει μια τέτοια συμφωνία η ελληνική κυβέρνηση. Έτσι λένε από την κυβέρνηση. Όπως επίσης έχει μπει και υπάρχει πίεση για μείωση συντάξεων. Αλλά οδηγούν την κυβέρνηση σε δημοψήφισμα. Ναι, νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο αυτό. Μάλλον σε μια πολιτική ήττα. Εγώ αυτό αντιλαμβάνομαι, γιατί αυτό που μου λένε οι υπουργοί από την κυβέρνηση είναι ότι δεν είναι τόσο το τεχνοκρατικό αυτό που λέμε συνέχεια, να βάλουμε κάποιο το εξελάξι, να μετρήσουμε τα μέτρα. Εμείς έχουμε κάνει αρκετές υποχωρήσεις. Αυτό που περιγράφουν είναι ότι ακόμα και στο περίγραμμα των κόκκινων γραμμών έχουν μπει, έχουν εισχωρήσει, συζητάνε τα θέματα. Από εκεί πέρα κάθε φορά όμως βάζουν κάτι παραπάνω. Είναι ένα σκοτσέζικο ντους, το οποίο το ζήσαμε όμως, Χρήστο και Γιάννη, και στις προηγούμενες κυβερνήσεις. Ότι δηλαδή κάνει μια υποχώρηση η κυβέρνηση, όπως γινόταν και με την κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου. Και στην επόμενη μέρα βάζανε κάτι παραπάνω. Γιατί δεν κλείσανε τη συμφωνία με την προηγούμενη κυβέρνηση? Γιατί δεν δώσαν το έδαφος στον κύριο Σαμαρά να εκλέξει πρόεδρο της Δημοκρατίας? Γιατί ο κύριος Σόιμπλε βγήκε και είπε τα καλά λόγια για τον κύριο Σαμαρά τώρα, ενώ θα μπορούσε να κάνει κάτι παραπάνω, να του δώσει λίγο χρόνο, να κλείσει τη συμφωνία, να έχει καλύτερο περιβάλλον, να εκλέξει πρόεδρο της Δημοκρατίας και να πάμε στο τέλος της τετραετίας? Και να κλείσω μόνο σε σχέση με το περίγραμμα και τη διαπραγμάτευση. Όχι, αυτό το βάζουν και από την κυβέρνηση. Σου λένε τελικά εμείς είμαστε μια κυβέρνηση αριστεράς. Εμείς βλέπουμε τις εργασιακές σχέσεις. Σου λέει για τις εργασιακές σχέσεις. Είναι δημοσιονομικό το αποτέλεσμα? Τώρα γίνει οι συλλογικές συμβάσεις να συζητάνε εργαζόμενοι με τους εργοδότες? Είναι δημοσιονομικό, είναι πολιτικό. Ναι. Είναι ένα νεοφιλελεύθερο μοντέλο κυβερνήσεων που θέλουν τον καμβά της Νέας Ευρώπης συγκεκριμένο, γιατί υπάρχει ρήτρα μείωσης των επικουρικών συντάξεων. Εγώ θέλω να πω ότι δεν μπορεί για ό,τι γίνεται τώρα να ευθύνεται το ότι δεν έχει συμφωνία νεοφιλελευθερισμού κλπ. Οκ, πολύ ωραία αυτά τα σερβίρουμε όλα πολύ ωραία αυτά στην Ελλάδα. Αλλά με συγχωρείς, θα πας για αναδιάρθρωση του χρέους σου. Δηλαδή, μου χρωστάς ένα χιλιάρικο. Ναι. Κάθε μήνα σου δίνω 2 εκατοστάρικα γιατί είσαι ελληματικός. Ναι. Και χάνεις από κάπου. Και σε αυτά που χάνεις είναι και το ασφαλιστικό. Σωστό. Και έρχεσαι και μου λες: σου χρωστάω 5 χιλιάρικα. Ναι. Αλλά στο μεταξύ σου δίνω 2 εκατοστάρικα κάθε μήνα. Ναι. Θέλω αυτά τα 5 χιλιάρικα να τα διαρθώσουμε λιγάκι. Ναι. Και εγώ θα σου πω πολύ ωραία, ξόδευε, θα σου ξαναδίνω. Θα σου εξακολουθήσω να σου δίνω 200 κάθε μήνα. Συμφωνούμε σε αυτό. Δεν θα κλείσει την τρύπα σου. Δεν διαφωνεί κανείς αυτό. Τι είναι φιλελεύθερο τότε? Όχι, ποιο είναι φιλελεύθερο? Δηλαδή ο τρόπος λύσης, θα έχουμε εμείς 18 λαούς, θα έχουμε 18 λαούς που ανήκουμε στην Ευρωζώνη, οι οποίοι θα μας πληρώνουν τη σύνταξή μας. Όχι, γιατί ποιος το είπε αυτό? Εσύ το λες. Εσύ το λες. Όταν λες ότι αυτό είναι ένα νεοφιλελεύθερο μοντέλο και μας πιέζουν. Η λύση ποια είναι? Για το πρόβλημα, κάθομαι εδώ, κάθομαι και με πληρώνει οι άλλοι. Όχι, δεν σε πληρώνει κανένας. Αυτό μου λες. Το θέμα, η λύση για το ασφαλιστικό ποια είναι? Βρέστη. Να κόψουμε τις συντάξεις. Όχι, δεν σου πει κάτι τέτοιο. Βρέστη. Δεν είναι κόκκινη γραμμή. Όταν όμως δεν είναι κόκκινη γραμμή, δεν το συζητώ. Παίρνεις θέση. Το ασφαλιστικό σύστημα πώς μπορεί να συντηρηθεί? Μόνο αν υπάρχει εργασία. Αν υπάρχουν ροές, χρηματοροές από τα. Πολύ ωραία. Συγγνώμη. Έρχομαι. Πώς θα υπάρξει εργασία? Πάντως με τον κρατισμό τον οποίο σερβίρει σήμερα η κυβέρνηση, δηλαδή όλοι οι δημόσιοι υπάλληλοι, μία τρύπα στο νερό θα γίνει στα ασφαλιστικά ταμεία. Μία τρύπα. Τι προκύπτει σήμερα? Σήμερα έχουμε το σοου του κρατισμού. Ναι. Ότι επιτέλους οι κυρίες που δουλεύουν στον δημόσιο τομέα. Όχι, μισό λεπτό. Υπήρχε το σοου των απολύσεων. Κάκιστα οι προηγούμενοι. Επίτρεψε με να ολοκληρώσω την πρότασή μου. Κάκιστα οι προηγούμενοι, έτσι όπως το έκαναν. Σοου απολύσεων δεν ήτανε?
Κάκιστα όπως Ήταν το σώμα έκαναν, απολύσεων. δεν μείωσαν σωστά, δεν έκοψαν σωστά δημόσιο. Δεν θα διαφωνήσουμε σε αυτό. Βρήκαν τις πιο ευάλωτες κατηγορίες και το έκαναν. Και έγινε σοου. Γιατί έγινε. Θυμάσαι για το κλείσιμο της ΕΡΤ. Τι λέγανε, ότι έπρεπε να δώσουμε κάτι στους δανειστές για να κλείσουμε τη συμφωνία και ότι βρήκαμε να τις βάλουμε λουκέτο. Κάκιστα σου λέω, πρώτος το λέω. Και έρχεται τώρα αυτή η κυβέρνηση και πουλάει τον κρατισμό. Όλοι οι δημόσιοι υπάλληλοι. Με το όλοι οι δημόσιοι υπάλληλοι δεν μπορούμε να περάσουμε ούτε το πεζοδρόμιο απέναντι. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Όχι. Απλώς το θέμα είναι. Στην πραγματικότητα που ζούμε δεν υπάρχει. Εγώ ρωτάω, κάνω μια ερώτηση για το ασφαλιστικό. Δηλαδή το ασφαλιστικό, αυτό που είναι ένα πρόβλημα το οποίο έχει δημιουργηθεί τόσα χρόνια από τη μεταπολίτευση και μετά συζητάμε για το ασφαλιστικό, θα το λύσουμε σε μια εβδομάδα με ρήτρα για περικοπές στις συντάξεις? Αν αυτή είναι η λύση και συμφωνούμε σε αυτό, εντάξει. Από το ασφαλιστικό. Να ρωτήσω και κάτι άλλο, να ολοκληρώσω και εγώ. Έχεις μια απώλεια στον προϋπολογισμό. Ολοκληρώστε, γιατί πρέπει να ολοκληρώσουμε. Ένα τελευταίο ερώτημα. Μπήκανε διάφορες ρήτρες που ήταν για ανταγωνισμό, για αυτό. Γιατί δεν μπήκε μια ρήτρα για την ανεργία? Τι θα σου κάνει, η ανεργία δεν μειώνεται με ρήτρες, ούτε με αγρονομική διάταξη. Η ανεργία μειώνεται με θέσεις εργασίας. Όχι, Άρη μου. Συγγνώμη, στην Ολλανδία. Δεν με ενδιαφέρει καν η Ολλανδία. Έχει το θησαυροφυλάκιο από τις απικίες. Και όταν ανεβαίνει 1% η ανεργία βγάζει χρήματα. Έχει απικίες η Ολλανδία. Ας είχαμε και εμείς απικίες, δεν έχουμε. Είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση που θέλουμε να έχουμε. Πρέπει να κλείσουμε. Μία φάση για να κλείσουμε. Μισό λεπτό. Με συγχωρείτε, με όλα αυτά τα ψεκαστικά των απικιών δεν κάνουμε δουλειά. Όχι ψεκαστικά. Γιατί ψεκαστικά? Σου λέω τώρα. Είναι πραγματικότητα. Πάνε στις αντίλες και παίρνουν. Όχι, έχουν το θησαυροφυλάκιο. Στην Ολλανδία υπάρχει υπουργός. Πάνε στην εταιρεία ανάπτυξης του Ειρηνικού και παίρνουν. Έχουν αποθεματικό. Νίκο μου τώρα. Οι Ολλανδοί έχουν ένα κράτος, έχουν μια διοικητική δομή και ένα κράτος πρόνοιας μετά τον πόλεμο εδώ και 50 χρόνια. Εμείς λέμε ότι είναι κόκκινη γραμμή, όμως δεν το συζητάμε. Λοιπόν, πρέπει να βγάλουμε αποθεματικά, παιδιά, και εμείς από το ταμείο, γιατί έχουμε υποχρεώσεις να πληρώσουμε. Πρωτοσάλτε, Νίκος Παναγιώτοπουλος. Δεν πληρώνονται από τα αποθεματικά, για να το τελειώνουμε αυτό το παράδειγμα. Πληρώνονται από την εργασία που κάνουμε κάθε μήνα και βάζουμε τα χρήματα στο τραπέζι. Τα αποθεματικά είναι για να κάνουμε λίγο παραμύθι στην κοινωνία. Η ανεργία μπορεί να καταπολεμηθεί μόνο με ανάπτυξη, όχι με επιδόματα. Και με δημιουργία θέσης εργασίας.